Γεια σας παιδιά, Τζονόμουν More Games εδώ. Είχαμε καιρό να κάνουμε βίντεο γιατί είχαμε κάποια μαθήματα, αλλά τώρα επιστρέψαμε και είμαστε έτοιμοι να παίξουμε. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε το map μου που λέγεται Unnamed 5. Θέλω να σας το δείξω. Αν τα καταφέρω να το περάσω σε 10 attempts, θα παίξω και μια γύρα. Όχι μια γύρα, θα έχω 3 προσπάθειες να τερματίσω το Electroman Adventures. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το Geometry Dash. Ξεκινάμε. 10 attempts, πάμε. First try. Ω Θεέ μου, είναι πολύ δύσκολο. Μπρα. Μετά. Ξανά. Λολ. 3, 1. Όπα, όχι ρε φίλε. Ναι. Ωραία. Όχι. Πάλι δεν κατάφερα. Μου φαίνεται ότι θα παίξω πολλές γύρες σε λεπτά adventures. Πάμε. Όχι ρε μπρο. Έλα. Τόσο δύσκολο. Όχι. Παραλίγο. Μπρα. Και παιδιά, αφού δεν τα κατάφερα, ώρα να παίξω Electroman Adventures. 3, 2, 1. Πάμε. Όπα κάνεις. Έλα φεύγουν, πάμε φεύγουν, έλα φεύγουν, όπα φεύγουν, έλα. Μπράβο, φεύγουν, ωραία. Έλα, ωραία. Πάμε. Είναι δύσκολο, όπα. Όπα φεύγουν, έλα, έλα φεύγουν, ωραία. Πάμε, ωραία. Αυτό είναι το δεύτερο κομμάτι. Όχι! Δεύτερη προσπάθεια. Πάμε. Σχεδόν δεν ξέρω. Πάμε. Έλα φεύγουν. Τελευταία ευκαιρία και μετά στο κυριακό. Πάμε. Θα πάρω ένα ωραίο ροκομανάκι. Έλα. Μπράβο, φεύγουν. Εγώ νομίζω ότι το πραγματικό μου φεύγουν. Τι γεια σου φεύγουν. Λοιπόν, τώρα, επειδή για τους τηλεθεατές μας, άντε, σας κερνάω και μια πίστα base after base. Θα μου δείτε, γράψτε κάτι στα σχόλια φεύγουν. Μ' αρέσει πολύ το όνομα, φεύγουν. Έλα, γιατί σας το λέω ζουπίζει. Έχω μόνο μία ευκαιρία. Μπράβο. Και μην δείτε, γράψτε στα σχόλια φεύγουν. Έλα. Όπα φεύγουν. Σκύλτες φεύγουν. Και σήμερα θα ανεβάσω και ένα βίντεο μπρος σας, οπότε να είστε online. Εντάξει. Goodbye guys. Θα το δώσω ένα βίντεο. Γεια σας.